Άμα είναι καλή, θα προσπαθήσω να βουτήξω. Καλά στο γυρισμό. Άμα δεν φάω βούτα εγώ. Δεν το είπα, έφαγα βούτα ρε μαλάκα. Η ώρα είναι κατά τις 7 η ώρα και έπρεπε να ξεκινήσω πιο νωρίς. Γιατί από τώρα εδώ έχει κίνηση. Καλά θα πέφτω. Λοιπόν, το πρόγραμμα έχει χαρακτηριστική. Μόνη στη γη, εγώ και εσύ κι εγώ, μόνοι πάνω στη γη. Φανταζόμουλα. Λοιπόν, πήγα Σαλίτ, νέα Μουδανιά. Ωραία, χαμός γίνεται. Από ξένους, χαμός. Πιο πολύ ξένοι παρέλληνες. Τρέλα. Εδώ έχει ένα ωραίο μέρος. Ελιές, μόνο ελιές. Ήρθα μέσα από το δάσος. Τι ησυχία, τι... Μπορεί να είναι λίγο περίεργο. Μπορεί να έχει λίγο zigzag. Άμα ήταν κάποιος εδώ πέρα που ζαλίζεται, πάει ρε, θα έχει ξεράσει 500 φορές. Όμως είναι τέλειο. Τέλεια εμπειρία. Και είναι καινούριος ο δρόμος στην μεταξύ. Σαν να μπήκα σε πίστα. Τέτοια φάση. Άλλη φάση, παιδιά, άλλη φάση. Τέλος πάντων να φτάσουμε τώρα το καλό. Κάνουμε το μπανάκι μας. Και αυτό. Τα λέμε σε λίγο λοιπόν, σε κάτι δεύτερο για εσάς. Ακραίο, ο δρόμος, δείτε δρόμο. Και γιατί... Δεν πειράζει, έχουμε 10% μπαταρία, δεν πειράζει. Και γιατί είμαστε τρελοί. Εκεί που πήγαινα είχε ένα κύριο με ένα ποδήλατο. Και από εδώ τώρα έχει ένα καταράκτη. Και έτσι πως διάβασε τα ταμπέλα, καταράκτης λέγεται Παρβάρα. Λέει πως είναι κοντά. Είναι δύο καταράχτες. Άμα είναι καλή θα προσπαθήσω να βουτήξω και να συνεχίσουμε μετά τη βόλτα μας. Με είπε πως έχει και άλλα αυτοκίνητα. Μια χαρά. Εκδρομές εδώ. Τσάμις φώτο. Εκδρομές εκεί που δεν το περιμένεις. Εντάξει, χωματόδρομος. Δεν έχει λάκκουδες. Τίμιος. Για να δούμε. Λοιπόν, έφτασα. Είμαι στο καταράκτη. Ο κύριος που είδα στην αρχή με είπε έχει δύο. Άρα πάμε πρώτα στο ένα και μετά στο άλλο. Άρα δείτε τι ώρα η γέφυρα. Για πάμε λοιπόν να την περάσουμε. Ωρε φίλε, εγώ πήρα και το μαγιό μου μαζί και την πετσέτα. Νερό δεν πήρα, ήψα. Δεν πειράζει. Λοιπόν, λέει άνω καταράχτης, κάτω καταράχτης. Χαλκιδική. Τι
Πάμε πρώτα στον άνω καταράκτη και μετά στο κάτω. Για να δούμε τι θα δούμε. Μα είναι υπέροχα. Ώρες σκέφτομαι πως ήμουν τσίμα για όλο αυτό που κάνω και τέτοια. Όμως είναι μια εμπειρία είναι και αυτό. Δηλαδή τέλειο. Δηλαδή δεν έχω λόγια. Δεν. Αυτό που βλέπω τώρα, το ξύλο όλο, σας αφήσω να το απολαύσετε κι εσείς λίγο, όπως το απολαμβάνω κι εγώ. Άρα, τι βλέπουν τα μάτια μου. Τι λες τώρα ρε. Αυτό παίζει είναι και παγωμένο, όμως θα προσπαθήσω να μπω ρε φίλε για σας και για μένα. Εγώ τα κρύα τα νερά δεν τα αντέχω καθόλου. Τέλειο. Να και ένας με drone. Εγώ δεν έχω. Σιγά μην είχα τα κότσια να πω, μέχρι τα πόδια μου μπήκα και πάγωσα. Δεν γίνεται ρε. Θα ήταν πολύ ωραίο όμως. Να μπορούσα να μπω ρε φίλε, είναι παγωμένη. Μπήκα μόνο με τις πατούσες. Την πολλή οδήγηση λίγο ξεκουραστούν έτσι. Είναι πολύ ωραία. Εκεί που δεν το περιμένεις. Θέλω πολύ να πάω εκεί πέρα. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Πάμε στο δεύτερο καταράκτη. Μην πας και είναι πιο ζεστός. Έβαλα τα πόδια μου και πάγωσαν. Κοκκίνησαν όλα. Πάντως έρχεται κόσμος αρκετός. Ένας καταράχτης πολύ καλός. Βάζει ένα 8 στα 10. Ωραία μάγκες τώρα. Τώρα έχει γη από πάνω και από κάτω. Πάμε από κάτω. Γιατί άμα πάει από πάνω και βγαίνει μετά σε καμία χαλκιδική, μετά πρέπει να ξαναγυρίσω να πάρω το αμάξι. Εντάξει, καλά είστε. Εδώ είναι άλλες. Να είναι από πάνω και μετά να βγαίνει από κάτω και να ανεβαίνεις και μετά να ξανακατεβαίνεις. Έτσι. Ωραία φίλε.
Κομιδί και 3 λόλ. Τι είναι αυτό το πράγμα? Ρε, είστε καλά? Ωραία φίλε. Πάμε κάτω. Θα περάσουμε απέναντι. Θέλει λίγη προσοχή. Καλά, έχουν και παπούτσια γλιστράνε. Πού να ξέρω εγώ, θα έρθω σε καταράκτη ρε μα. Αλλαγιά. Καλά στο γυρισμό. Άμα δεν φάω βούτα εγώ. Ή από τώρα θα φάω βούτα. Δεν το είπα, έφαγα βούτα ρε μαλάκα. Έφαγα βούτα ρε μαλάκα. Κολοπέτρα να κουνιόντα να πούμε, δεν πειράζει. Ωχ Θεέ μου, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Δεν πάλι πάνω. Άμα πάω τσάμπα πάνω και δεν κατεβώ εκεί πέρα είναι πιο ωραία και μπορώ να σας δείξω. Ενώ θα προσπαθήσω να μπω. Άμα είναι ωραία. Δεν έχουν μπαταρία. Άντε τα λέμε σε λίγο. Μα και εσύ μέσα στη ζούγκλα ρε. Ρε. Πού ήρθα ρε μαλάκα? Μαλάκα τι σκάλα είναι αυτή? Ωραία μαλάκα. Τι είναι αυτά ρε που δεν τα ξέρει ο κόσμος? Λοιπόν ξαναλέω που είναι. Είναι στην Ολυμπιάδα. Μέσω δάσος. Τέλειο. Ωραία, τέλειο είναι. Δείτε. Δείτε μάκες. Δείτε εδώ. Να ήμουν του κρύου ρε φίλε. Τέλειο. Απλά τέλειο. Και 2, όχι 1. 2 καταράχτες. Και ένας φίλος μας εδώ. Ένα καβουράκι. Τι λέει μπρο? Πάμε στο προορισμό μας που είναι η Ολυμπιάδα. Ωραία, μην κολλήσουμε, δεν πειράζει. Λοιπόν, πάμε Ολυμπιάδα να κάνουμε καμιά βουτιά γιατί δεν μας βλέπω καλά. Όχι ρε μαγγιζείτε τώρα, δεν είναι να μπεις. Ωρε φίλε, πού να πω εγώ όμως ρε μάνα. Με τσάμπουκα.
Και δεν τραβάει τόση ώρα, τραβάει. Σας προτείνω άμα έρθετε προς... Εδώ είμαι. Άμα έρθετε προς... Άμα έρθετε προς Χαλκιδική, Ολυμπιάδα και σας αρέσουν, εδώ είμαι. Και σας αρέσουν καταράχτες, να έρθετε. Και αυτό, να έρθετε, να δείτε πως είναι. Να δείτε άμα είναι κρύα, γιατί βλέπω κρυιάρισες. Και χέστες. Πάμε λίγο. Άρα αυτό το vlog θα είναι... Εντάξει, δεν ξέρω καν πόση ώρα θα γίνει, μιλάμε σαν τέλειο.